Τα λόγια είναι περιττά. Νομίζω ότι οι πράξεις μας θα δείξουν τι ετοιμάζουμε. Δεν ξέρω αν έχει δει κάτι όμοιο του, νομίζω, σε ήχο και εικόνα. Είναι μια τρέλα που κάναμε εγώ και οι συνεργάτες μου φέτος. Αυτά που ο Θεός με αξίωσε και κατάφερα και με την τύχη και τη μοίρα, τα κατάφερα με λίγη τρέλα. Δόξα τω Θεώ, οι τρέλες που κάνα μου βγήκανε. Αλλά έχει σημασία ότι αυτά που έκανα πάντα δεν τα έκανα με σκοπό κακό, τα έκανα με καλό σκοπό, με αγάπη. Αρχίζα και δεχόμουν έντονα προτάσεις από διάφορα μέρη στην Ελλάδα για να πάω να τραγουδήσω και δεν ενδιέφερε κανέναν, ας πούμε, η ποιότητα του ήχου, τα φώτα, η σκηνή, αυτό που παρουσιάζαμε, παρά μόνο σε όλους ήταν μια εικόνα ότι θα πάρεις τόσα λεφτά. Έλα, πάρεις τόσα λεφτά. Μου δίνανε και εμένα δεν με πείθεις ποτέ με τα λεφτά. Με πείθεις με άλλα πράγματα. Με πείθεις λέγοντάς μου μια όμορφη ιδέα. Πάντα προσπαθούμε να κάνουμε όμορφα προγράμματα, όμορφες εντός εισαγωγικών παραστάσεις. Και κάτι ανάλογο ήθελα να κάνω και εδώ πέρα. Η πρώτη μου περιοδία, τουλάχιστον η πρώτη μου, ήθελα να ήταν κάτι που να μην απογοητευτεί ο κόσμος που τόσα χρόνια ίσως να έχει ακούσει ένα τραγούδι μου και ίσως να το έχει αγαπήσει κιόλας. Ήθελα να το δει και να το ακούσει και να πει πιο ωραίο από ό,τι το περίμενα. Ένα παράδειγμα μόνο που θα σου πω είναι το εξής, ότι μια παραγωγή που μπορούμε να κάνουμε μια συναυλία την κάνουμε με ένα φορτηγό. Σε ένα φορτηγό χωράνε όλα τα πράγματα, όπως αυτό που βλέπετε εδώ πίσω. Και εμείς κουβαλάμε μαζί μας 10 φορτηγά, έχοντας 15 ευρώ είσοδο. Αυτό νομίζω το μόνο πράγμα που δείχνει είναι ότι είμαστε τρελοί και το μόνο που θέλουμε να κάνουμε είναι να δώσουμε αγάπη στον κόσμο. Ξεκίνησε, οι πρώτες συναυλίες μας έδειξαν ότι υπάρχει αγάπη και όταν υπάρχει αγάπη από εμάς εδώ μέσα, όσο και εκκλησία να ακούγεται αυτή η έκφραση, τόση αγάπη έρχεται για τον κόσμο. Πρέπει να διώξουμε το εγώ και να μπούμε στην νοοτροπία το εμείς. Τα παιδιά και οι συνεργάτες μου και οι συνάδελφοι που συνεργάζομαι συνήθως είναι άνθρωποι που θαυμάζω. Εδώ είναι κάτι διαφορετικό, γίνεται μια φορά. Δεν ξέρω αν έχω τη δυνατότητα να το ξανακάνω. Και αυτό που θα συνιστούσα, ας πούμε, στον κόσμο και έτσι με τη Λίνης είναι ότι αν κάποιος θέλει να δει τον Νίκο Βέρτη ζωντανά, η καλύτερη ευκαιρία να το δει είναι αυτή.